Επιτέλους βρήκα το χρόνο να κάτσω να γυρίσω ένα βίντεο και είμαι πραγματικά πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Αυτό το βίντεο σας το είχα υποσχεθεί εδώ και πολύ καιρό και σας είχα πει ότι θα είναι ο απόλυτος οδηγός για liquid lipstick. Θα σας δείξω λοιπόν ό,τι έχω στη συλλογή μου με τη σειρά που τα προτιμώ και τα αγαπώ, δηλαδή από την αρχή με αυτό που αγαπώ περισσότερο και θα καταλήξω σε αυτό που αγαπώ λιγότερο. Και ας μην καθυστερούμε, πάμε γρήγορα να ξεκινήσουμε. Για αρχή να σας πω πως τα liquid lipstick έχουν μπει για τα καλά στη ζωή μας και αυτό γιατί είναι πάρα πολύ της μόδας τα matte crayon και αυτά στεγνώνουν όσο πιο matte γίνεται. Και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το αποτέλεσμα. Έχω φάει κόλλημα με τα matte crayon, οπότε ήταν λογικό να καταλήξω σε αυτά. Κάποτε τα μισούσα, κάποτε τα συχαινόμουν. Η πρώτη αγορά που είχα κάνει σε υγρά crayon ήταν τα lip stain των Sephora και είχα πάρει δύο κατακόκκινες αποχρώσεις και εγώ δεν είχα βάλει κόκκινο ποτέ, με αποτέλεσμα να μην ξέρω να το φορέσω, να μην ξέρω να το διαχειριστώ, να μην ξέρω πώς φεύγει, να μην ξέρω τίποτα και κατέληξα στο να μην μου αρέσουν καθόλου. Από τότε που έμαθα να φοράω υγρό κραγιόν και από τότε που τα αγάπησα περισσότερο και από τα κανονικά, τα συμβατικά κραγιόν, μπορώ να πω ότι τα λατρεύω, τα αγαπώ και δεν υπάρχει κάποιο που να σας πω ότι δεν μου αρέσει καθόλου. Μου αρέσουν όλα, δηλαδή ό,τι έχω μου αρέσει πάρα πολύ. Το κακό είναι πως έχουν την τάση να αφυδατώνουν τα χείλη, τα περισσότερα από αυτά. Και γι' αυτό καλό θα ήταν αν έχετε πολύ ξηρά χείλη και πολύ σκασμένα χείλη να μην εφαρμόσετε ένα υγρό κραγιόν, γιατί το αποτέλεσμα δεν θα είναι όμορφο. Αν είναι πάρα πολύ αφυδατωμένα τα χείλη σας, μπορείτε να κάνετε ένα σκράμπ από το προηγούμενο βράδυ και να βάλετε ένα πολύ ενυδατικό lip balm για να τα βοηθήσετε έτσι ώστε να μην έχουν σκασίματα. Αλλιώς αν έχετε πολλά σκασίματα στα χείλη, καλό θα είναι να τα αποφύγετε. Εγώ επειδή φοράω πάρα πολύ, βασικά φοράω συνέχεια lip balm όταν είμαι στο σπίτι το βράδυ πριν κοιμηθώ και κάνω και συχνά scrub, δεν έχω κανένα τέτοιο θέμα, τα χείλη μου έχουν αρκετή ελαστικότητα. Αν όμως είναι αφυδατωμένα, κάντε scrub και τρομερή ενυδάτωση με πολλά lip balm το βράδυ, ειδικά όταν πέφτετε για ύπνο και θα δείτε πως θα μπορείτε να βάλετε εύκολα όποιο liquid lipstick θέλετε. Θα ξεκινήσω με αυτά που μου έκαναν να αγαπήσω τα υγρά κραγιόν, μου έκαναν να τα δω με άλλο μάτι και να γίνουν τελικά τα αγαπημένα μου και είναι από NYX τα Soft Matte Lip Cream. Τα αγαπώ, τα λατρεύω, είναι εκπληκτικά. Η σύστασή τους είναι πάρα πολύ ωραία, δεν έχουν καραμπάμ χρώμα όταν το βάζεις, υπερβολικά δηλαδή έντονο, αλλά μπορείς να το χτίσεις χωρίς όμως να γίνει παχύ το αποτέλεσμα και να κάνει γραμμές. Είναι σαν να γίνεται ένα με τα χείλη, είναι πάρα πολύ ωραία η σύστασή τους, μου αρέσει περισσότερα από οποιοδήποτε έχω δοκιμάσει. Τα δικά μου χείλη δεν τα φυδατώνουν καθόλου και αφαιρούνται πάρα πολύ ωραία. Μου αρέσει πολύ και ο τρόπος που φεύγουν, δεν φεύγουν άσχημα, δεν κάνουν κομματάκια, αλλά αν φας κάτι λιπαρό εννοείται πως θα φύγει, οπότε γενικά προτείνω πως αν φοράτε υγρό κραγιόν, καλό θα ήταν να το αφαιρέσετε και μόλις φάτε να το ξαναβάλετε. Ειδικά αυτά δεν δημιουργούν καθόλου στάμπες και αφαιρούνται πάρα πολύ εύκολα με ένα χαρτομάντιλο, οπότε μπορείτε απλά αν φύγει, αν χαλάσει, να το εφαρμόσετε ξανά. Εγώ έχω δύο αποχρώσεις, την Copenhagen και την Cannes. Η Cannes είναι ένας έρωτας που δεν θα περάσει με τίποτα. Έχει σχεδόν τελειώσει και εννοείται πως θα το αγοράσω ξανά. Για μένα είναι πραγματικά τα νούμερο ένα liquid lipstick που αγαπώ και λατρεύω. Τα δεύτερα που θα σας δείξω είναι τα liquid lipstick από την Wycon. Η Wycon είναι ένα ιταλικό brand που μπορείτε να τη βρείτε στην Θεσσαλονίκη, Λάρισα και έχω την εντύπωση πως υπάρχει και στην Κύπρο, δεν είμαι όμως 100% σίγουρη. Από αυτήν έχω δύο υγρά κραγιόν, ένα είναι το 05 και ένα είναι αυτό που φοράω τώρα. Το 64, ένα καταπληκτικό κυπαρισί. Τα Wycon έχουν βγάλει μια τεράστια σειρά με extreme αποχρώσεις. Εκεί μπορείτε να βρείτε από κόκκινο ροζ, nude τα απλά, μέχρι τέρμα πορτοκαλί νίον, κίτρινο, μπλε, γαλάζιο, πράσινο ανοιχτό, έχει πάρα πολλές τρελές αποχρώσεις και σε σούπερ τιμή. Το κυπαρισί που φορώ τώρα το έχω συνδυάσει στα χείλη μου και με ένα πράσινο μολύβι για τα μάτια που είναι από την Urban Decay και είναι το Junkie, το οποίο έχει μέσα λίγο glitter και κάνει το αποτέλεσμα τόσο εντυπωσιακό. Το αποτέλεσμα από κοντά είναι φανταστικό, δηλαδή αυτά τα δύο είναι ο τέλειος συνδυασμός αν θέλετε να βάλετε κάτι πιο extreme, αλλά να μην είναι πανηγυρτζίδικο, να είναι έτσι κάτι πιο
Σοβαρό να το πω, δεν ξέρω πώς να το πω. Είναι πάρα πολύ ελαφριά, δεν τα νιώθετε καθόλου. Φεύγουν τρομερά ομοιόμορφα. Χωρίς κομματάκια, χωρίς τίποτα, φεύγουν πάρα πολύ ομοιόμορφα. Έχουν μικρότερη διάρκεια, δηλαδή από όλα όσα έχω να σας δείξω, έχουν σχετικά τη μικρότερη διάρκεια, αλλά αυτό εμένα δεν με ενοχλεί καθόλου, γιατί απλά το έχω μαζί μου και το ανανεώνω και δεν φεύγει άσχημα, φεύγει πάρα μα πάρα πολύ ωραία. Το πράσινο θέλει τουλάχιστον 3 περάσματα για να έχετε ακριβώς αυτή την απόδοση χρώματος. Το ροζ και με την δεύτερη στρώση είναι ακριβώς το χρώμα που είναι στο μπουκαλάκι, αλλά παρόλο που θέλει αρκετές στρώσεις το πράσινο, δεν το νιώθω βαρύ, είναι σαν να μην φοράω τίποτα, δεν κάθεται δηλαδή βαρύ και έντονο στα χείλη, σαν να νιώθεις ότι έχεις βάλει πολλές στρώσεις από κάτι, είναι σαν να έχω βάλει μία, δεν έχει δηλαδή κάποιο θέμα, πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ελαφρύ. Το επόμενο που θα σας δείξω είναι ένα υγρό κραγιόν που όπου σας το εμφανίσω, όπου σας πω ότι φοράω αυτό, κατευθείαν με ρωτάτε πού βρήκα Kat Von D, ένας χαμός με τα Kat Von D. Το συγκεκριμένο εμένα μου το έχει στείλει η κολλητή μου που ζει στην Αμερική και εκεί τα έχει τα Kat Von D άνετα, δεν έχει κάποιο θέμα στα Sephora. Είναι η απόχρωση Lolita, ένα από τα πιο διάσημα χρώματα των liquid lipstick της Kat Von D. Εν τω μεταξύ ξέρω πως το καλοκαίρι θα τα έχουμε εδώ στην Ελλάδα, οπότε κάντε λίγο υπομονή και θα μπορεί οποιοδήποτε να τα αγοράσει από τα Sephora, οπότε αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Επιτέλους έρχονται και πολύ διάσημα brand στην Ελλάδα. Αυτό σε σχέση με τα άλλα δύο ξηραίνει λίγο παραπάνω τα χείλη, όχι όμως κάτι φοβερό και τρομερό, κάτι άσχημο. Έχει μια πάρα πολύ ωραία σύσταση, πολύ βελούδινη, πολύ απαλή και τρομερή απόδοση χρώματος. Αξίζουν τα χρήματά τους, είναι πάρα πολύ ωραία κραγιόν. Εννοείται πως δεν αντιστέκεται καθόλου στα λιπαρά φαγητά, αμέσως εξαφανίζεται. Και επίσης έχω παρατηρήσει ότι όταν μιλάω πολύ, όταν θα βγω ας πούμε για ένα ποτό, για ένα καφέ και θα μιλήσω πολύ, εξαφανίζεται από το κέντρο των χιλιών και φεύγει και λίγο άσχημα, αλλά εννοείται πως πάντα το έχω μαζί μου και τα ανανεώνω, οπότε δεν έχω κάποιο ιδιαίτερο θέμα, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ η ποιότητά του, είναι πάρα πολύ ποιοτική η σύστασή του, το νιώθεις ότι βάζεις σε ένα προϊόν που είναι έτσι πιο high-end. Τα επόμενα δεν θα σας δείξω τις αποχρώσεις σε swatches, γιατί σας έχω κάνει ολόκληρο αναλυτικό βίντεο με όλες τις αποχρώσεις μία-μία που τα φορούσα και στα χείλη μου, αλλά σας το έδειχνα και στο χέρι μου. Είναι τα Cream Lip Stain από Sephora και εδώ σας έχω τις αποχρώσεις που λατρεύω και αγαπώ. Γενικά αγαπώ όλες τις αποχρώσεις, είναι πολύ λίγες αυτές που δεν μου αρέσουν. Έχει φέρει πλέον και αρκετά extreme, έχει φέρει μαύρο, έχει φέρει τυρκουάζ, έχει φέρει και περίεργα χρώματα, αλλά έχει και πιο άνετα έτσι και πιο φορές. Αυτά ξηραίνουν λίγο περισσότερο τα χείλη από όλα τα προηγούμενα που σας έδειξα. Και προς το τέλος, της ημέρας, ίσως σας κάνουν κάποια κομματάκια, όμως μπορείτε να αφαιρέσετε εκείνο το σημείο και να το ξαναγεμίσετε με χρώμα. Δεν αφαιρούνται τόσο εύκολα, είναι λίγο δύσκολο το να τα αφαιρέσετε, δηλαδή ακόμα και αν το τρίψετε με ένα χαρτομάντιλο είναι δύσκολο να φύγει όλο, σίγουρα θα αφήσει κάποιο χρώμα πίσω. Και επίσης έχω παρατηρήσει ότι όσο τα φοράτε τόσο σκουραίνουν, δηλαδή οξυδώνεται λίγο το χρώμα, γίνεται πιο σκούρο. Μόλις το βάζετε είναι πιο ανοιχτό, αλλά κατά τη διάρκεια της μέρας γίνεται αρκετά πιο σκούρο. Εμένα δεν με ενοχλεί καθόλου αυτό, αλλά σε σχέση με το χρώμα που είναι στη συσκευασία, κατά τη διάρκεια της μέρας αλλάζει πάνω στα χείλη. Και θα περάσουμε στο τελευταίο, που είναι αυτό που αγαπώ και λιγότερο από όλα τα άλλα. Όχι ότι δεν το έχω βάλει, μου αρέσει και αυτό πάρα πολύ, απλά το αγαπώ λιγότερο από τα προηγούμενα. Είδατε όμως την NYX, την έβαλα και στην αρχή, αλλά την έχω και στο τέλος. Και σε αυτό που αγαπώ πολύ και σε αυτό που αγαπώ λιγότερο. Σε σχέση με τα cream, με τα soft matte lip cream, αυτό το αγαπάω πολύ λιγότερο. Έχει πολύ διαφορετική σύσταση. Είναι τα lingerie, δεν έχω καταλάβει ακριβώς πώς λέγονται. Βγαίνουν σε υπέροχες nude αποχρώσεις. Οι αποχρώσεις που έχει είναι εκπληκτικές και είναι όλες μία και μία. Σε αυτά μπορώ να πω ότι μου φαίνεται λίγο περίεργο και το doe foot applicator. Είναι λίγο περίεργο, δεν ξέρω, είναι σαν σπάτουλα. Δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο περίεργο. Αν και βοηθάει στο να εφαρμοστεί πάρα πολύ ωραία το κραγιόν, βοηθάει στο να μην πασαλιφτεί, απλά η σύστασή του νιώθω ότι κάνει κενά, ότι πρέπει να το περάσω αρκετές φορές, ότι δεν ξέρω, το νιώθω λίγο περίεργο. Αν έχετε πολύ ξηρά χείλη, σίγουρα να τα αποφύγετε, γιατί αφυδατώνουν υπερβολικά. Αλλά αν έχετε κανονικά χείλη, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα και βγαίνουν σε πολλές υπέροχες αποχρώσεις. Αυτά λοιπόν
ήταν όλα όσα είχα να σας δείξω, ήταν τα liquid lipstick που έχω στη συλλογή μου. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βιντεάκι, να σας βοήθησε σε περίπτωση που θέλετε να αγοράσετε κι εσείς κάποια από όλα αυτά. Εννοείται πως κάτω στα σχόλια θα μου πείτε κι εσείς το αγαπημένο σας liquid lipstick, αυτά που έχετε στην κατοχή σας και δεν τα αλλάζετε με τίποτα, για να μου δώσετε και εμένα ιδέες να αγοράσω κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό, να το δοκιμάσω. Επίσης θα μου πείτε και ποιο σας άρεσε πιο πολύ από αυτά που σας έδειξα. Κάντε ένα like αν σας άρεσε αυτό το βιντεάκι, εννοείται μια εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε ούτε ένα βίντεο. Ακολουθήστε με στο Instagram αλλά και στη σελίδα μου στο Facebook, για όλα θα βρείτε link κάτω στο κουτί πληροφοριών και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Φιλάκια πολλά σε όλους!